49 μόλις ετών περικλείονται όλα αυτά. Όλος αυτός ο υπερβατικός και έλθεος βίος, όλοι αυτοί η ανεπανάληπτος και μοναδική και υπερκόσμιος και υπερφύσιμη πραγματοπροσωπικότητα, όλη αυτή η μεγαλοπρέπεια του ήθους και της ανθρωπίνης μεγαλοσύνης. Ναι, στον Κεσαρίας Επίσκοπο Βασίλειο όλα αποτελούν ένα πραγματικά μοναδικό και ανεπανάληπτο φωτοστέφανο δόξης. Ναι, 49 μόλις χρόνια ήταν αρκετά για να πληρωθεί αυτός ο άνθρωπος Θείου Πνεύματος και να καταδείξει τον αληθινό άνθρωπο στην ιστορία του Εθνικού Μέλλοντος. Τι να πρωτοθαυμάσει κανείς και πώς με την ταπεινή γλώσσα μας να παραθέσουμε, να ανυμνήσουμε, να καταθέσουμε τα μεγαλεία του προσώπου, αυτή την υπερβατική και εξωκόσμια διαγωγή πιστότητος, αληθείας, παρθενίας, καθαρότητος και αγάπης, μέσα σε έναν κόσμο που βιάζεται και τρέχει για να προλάβει, αλλά που ο χρόνος δεν το επαρκεί, γιατί τον μεταθέτει σε μια γήινη πραγματικότητα και δεν αντιλαμβάνεται ότι η κάθε μετρητή στιγμή που μας παρέχεται είναι μια ευλογία του Θεού για να αποβούμε τελειότεροι, αγιότεροι, πιστότεροι, ειρηνικότεροι, για να βιώσουμε την ευλογία και τη χάρη που είναι η μοναδική πραγματικότητα στον ανθρώπινο προορισμό, που δεν μπορούν τίποτα από τα επίγεια να παραβληθούν απέναντι σε αυτή την φωτοχυσία της πραγματικότητας, που ο κόσμος αντιμετωπίζει τον χρόνο σαν ένα εργαλείο και μόνο για την επίτευξη των όποιων προσωπικών ιδιωτελών στόχων. Αλλά ο Ιερός Βασίλειος, που μόλις σε 49 χρόνια κατόρθωσε την επιτυχία των του Θεού πραγμάτων, που η ζωή του καθημερινά εξαγγέλει το καινούργιο που περιμένει ο κόσμος μέσα στην καθημερινή αποτυχία της ιστορίας, έρχεται να μας κηρύξει αυτό το μέγεθος της αγάπης και της πληρότητας. Φοιτητής στην Αθήνα, μαθητής των φιλοσόφων, ως μέλισσα πραγματική και οντολογική, συνέταγε τον νέκταρ από την θείαθεν σοφία και απέβη πανεπιστήμων, όπως καταδεικνύει το υπέροχο συγγραφικό του έργο και ειδικότερα οι ομιλίες της εξαημέρου, όπου εκεί με μια απερίγραπτη και ανεπανάληπτη ενδοσκόπηση της ζωής και του κόσμου καταδεικνύει ότι δεν μπορεί να υπάρχουν νόμοι χωρίς νομοθέτη, δεν μπορεί να υπάρχει δημιουργία χωρίς δημιουργό, δεν μπορεί να υπάρχει νομοτέλεια και επίγνωση της πραγματικότητας χωρίς νου, ο οποίος κινήθη προς αυτή την πραγματικότητα. Οι ομιλίες του στην εξαήμερον αποτελούν μνημεία όχι μόνο θείαθεν σοφίας, αλλά και υπερβατικής προσωπικότητος,
που αναγάγεται από την κτήση των κτήσαντα, που μπορεί να ερμηνεύσει τον κόσμο και τη ζωή, που δεν συμπνίγεται στην καθημερινότητα και στην χωρικότητα. Και μετά τα αυτά, ερημίτης και ασκητής, εραστής της του Θεού Σοφίας, γιατί ως πρόσωπο δεν ήταν δυνατόν να συμπνιγεί στα εφήμερα και τα παροδικά, σε ό,τι έχει σχήμα και χρώμα, σε ό,τι αγγίζουν και ψηλαφούν οι χείλες μας. Εκείνος είχε την διαισθητική ευλογία να κατορθώνει το ακατόρθωτο, να μετέχει της Θείας χάριτος, γιατί όπως μας λέει ο ερμηνογράφος, είναι σοφίας εραστής, δηλαδή περίπαθος και μοναδικός και ανεπανάληπτος κοινωνός της Θείας Αγάπης, που εκστασιάζει τον άνθρωπο, που υπερβαίνει την κτιστότητά του, που δεν μπορεί να παραμείνει στα ορώμενα, αλλά με μια μοναδική και ανεπανάληπτη υπέρβαση και μια καταπληκτική άμμωση εισέρχεται εκεί όπου υπάρχει η χάρις και η ευλογία του Θεού. Εραστής της σοφίας λοιπόν, της όντως, που είναι προσωπικό πρόσωπο, ο αιώνιος Θεός Λόγος. Αυτόν αγάπησε εξ απαλών ρίχνων, σε αυτόν έδωκε τον εαυτό του, με αυτόν κοινώνησε στην επίγεια αλλά και στην αιώνια διάσταση της ζωής. Είναι ο περίπαθος εραστής της του Θεού Σοφίας, ο ανεπανάληπτος μύστης της Θείας Χάριτος. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο χαριτώθηκε σε αυτόν τον βαθμό ώστε και το χωικό του περίβλημα, τα τίμια και άγια δίψανα να ευωδιάσουν και να χαριτώνουν τον κόσμο. Σας έχω πολλές φορές πει, όσες η χάρις του Θεού μου επέτρεψε, ότι στα γραφεία της Ιεράς Συνόδου, όπου είχα την τιμή και ευλογία να διαπονήσω επί 20 ετία, εκεί είναι ένα αποτεθειμένα και θησαυρισμένα τα ιερά δίψανα που έφεραν οι άνθρωποι του Θεού από την Κεσάρια της Καπαδοκίας. Και όταν ανοίγαμε την Ιερά Λάρνακα, ευωδία, υπερκόσμια κατέκριζε τους χώρους. Αυτή λοιπόν η του Θεού αγάπη που σκύλωσε μέσα του, τον έκανε ένα ολοκαύτωμα θυσίας στον Θεό, ασκητής και χαριτρίνος άνθρωπος, που όμως ήρθε στην Εκκλησία του Θεού για να κηρύξει εχμαλώτης άφεση και τυφλής ανάπτυξη και ορφανής ανόρθωση και σωτηρία, και έγινε ο επίσκοπος της Κεσαρίας, ο ποιμένας ο Αναπάνητος, ο πατέρας της αγάπης και της προσφοράς. Παραμένει αιώνες τώρα σημείο, μέγα και ορόσημο και αιώνιο μετάξιο το ποιμαντικό και κοινωνικό του έργου. Υπεριώνυμος βασιλιάς, εκείνη η πρωτοποριακή και ανεπανάληπτος προσφορά αγάπης στον πάσχοντα άνθρωπο, που έμεινε και χαμένη στους αιώνες ως μοναδική έκφραση τρυφερής αγάπης για τον πολεμένο, αλλά και αγωνιστής της Χριστός. Ήταν η σκληρή χρόνη που μετέβη η ανθρωπότης από την δόλια ειδωλολατρία, από την δαιμονοκρατούμενη εποχή των ειδόλων στην φωτοχυσία της Ευαγγελικής ειρήνης και της μετά του Θεού, του όντως Θεού, του αληθινού Θεού μετοχής. Σκληρή καιρή και δόλη καιρή. Αντεστάθηκε με φρικτορούσα διάθεση
στον γνωστό και πρώην συμφιλητή Ιουλιανό τον Παραβάτη, που ήθελε να επανορθώσει την θνήσκουσα ιδωλατρία, την θνήσκουσα και πνευματικά όζουσα, δυσοδούσα πραγματικότητα των ειδών. Αντεστάθηκε όμως και στον αριανισμό και στις αιρέσεις και έγινε ο Βασίλειος, ο ακατάβλητος πύργος, ο ακαθαίρετος υπερασπιστής της Ορθοδόξου πίστης. Και θα μένει για πάντα έως το τέλος της ιστορίας παράδειγμα επισκοπικού ήθου, αλλά και χριστιανικής ευπρέπειας, πιστότητος, γενεοψυχίας και ηρωισμού. Εκείνη η καταπολιτική του απάντηση στον έπαρχο Μόδεστο, κατ' εντολή του Αριανού Βασιλέως και Αυτοκράτορος του Άγιου, έσπευσε να τον εκφοβήσει, να τον απειλήσει, να τον καταστήσει υποχείριό του. Οι λόγοι του ήταν και θα μένουν, όπως είπαμε, ανεπανάληπτοι και μοναδικοί, καταδεικνύοντες ποιος είναι πραγματικά ο ιστήμων και τρόπον Ιησού Χριστού Επίσκοπος. Του είπε λοιπόν του Μοδέστου ότι τι μπορείς και τι δύνασαι να μου κάνεις σε έναν άνθρωπο που ευρίσκεται σε κοινωνία με τον αιώνιο Θεό, να με εξορίσεις. Του Κυρίου ήγη και το πλήρωμα αυτής, οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Να μου κατασχέσεις τα υπάρχοντα, μα το μόνο που έχω είναι ολίγα βιβλία και ένα θαρμένο τριβόνιο. Να μου επιφέρεις πληγάς και πόρους, μα το σαρκείο μου ήδη είναι έτοιμο για να αναλυθεί μέσα στην γύναιξη σε λήφθη. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να με βάλεις τίποτα, γιατί ενάγνως ακούγονται στην καρδία μου ο λόγος του Κυρίου. Μη φοβήστε από τον αποκτηνόντο το σώμα, τη δε ψυχή μόνο μη δυνάμενα να το εκτελείω. Αυτός λοιπόν ο άνδρας της πίστεως, επί 18 τώρα αιώνες συνεχίζει τη στήριξη μας, αλλά και ανιδρύει την ευθύνη μας, γιατί τιμή Αγίου μήνυσης Αγίου, τιμή μάρτυρος μήνυσης μάρτυρος. Ο Βασίλειος είναι και μέρας Αγίος, όπως τον απεκάλεσε η Εκκλησία και η ιστορία, αλλά και μάρτυρης της αληθούς πίστεως. Αδελφοί μου, στα 49 χρόνια, ο μέγας αυτός της Εκκλησίας, πατέρας, ο οικουμενικός διδάσκαλος, συνέκλεισε εκατοντάδες ετών ζωής. Έργα, πιστότητα, αγάπη, έφερη, προοπτική, όλα όσα συνθέτουν τον αληθινό άνθρωπο του Θεού. Γι' αυτό και σήμερα εδώ, σε αυτόν τον μεγαλώνυμο ναό των περίπτωσεων του Πειραιά μας, συγκεντρωμένοι στη μνήμη και μνήμη του Παναγίου και Παναχράντου του ονόματός σου, καλούμεθα να αποδούμε μιμητέ της αγάπης, της πιστότητος, του ηρωισμού, της γενεοψυχίας του, της πίστεώς του, των έργων του, όλου αυτού του υπερφυούς και μοναδικού και αναπαραλήπτου προσώπου. Καλούμεθα σε αυτή την συμβατική στιγμή του χρόνου μεταξύ δύο ενιαυτών, να επιλέξουν όμως εκείνους τα ουσιώδη του βίου, να μην συμπληγόμεθα στη σκληρή πραγματικότητα της καθημερινότητας, να έχουμε φτερά κι εμείς σαν αετοί όπως εκείνους, για να νικούμε όλες τις αντινομίες που έχουν επισορευθεί στη ζωή μας από την αμαρτία, τον διάβολο και τον θάνατο, από την απληστία και το έγκλημα με τις μύριες μορφές
που δυστυχώς επιλέγουμε ως πρακτική και ως βίωμα στην τραγικότητά μας. Ο Ιερός Βασίλειος λοιπόν έδειξε ότι αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού, ότι σε λίγα χρόνια μπορεί κανείς να κερδίσει πολλά, να κατακτήσει πολλά, να εργαστεί πάρα πολλά, εάν το θέλει. Γιατί αυτό είναι το μέγεθος και το μεγαλείο του ανθρώπου. Να έχει τη δύναμη σε στιγμές, σε μήνες, σε καιρούς, σε χρόνια, να κατορθώνει την κοινωνία με τον Θεό που πλέον προσδίδει την αιωνιότητα και την αυθαρσία. Εύχομαι τον καινούριο χρόνο που μόλις ανατέλει λίγες ώρες να κατορθώσουμε κι εμείς μερικά μόνο από αυτά που επέτυχε ο Μέγας Αλήτης πίστεως, ο ουρανοθάνατον, ο Βασίλειος, ο της Κεσαρίας Επίσκοπος και Οικουμενικός Πατέρας στην προσωπική μας ζωή. Να πάρουμε μηνύματα δυνάμεως από την δική του πνευματική χαρίτωση. Να αποκούμε κι εμείς κατά το μέτρο της δικής μας δυνάμεως, χάρη του Θεού, ουρανοθάνατος. Να έχουμε το νου και την καρδία προς ουρανό. Δεν θα υπάρχει καλύτερα καταξίωσης και καλύτερα εκμετάλλευσης του χρόνου που μας προσφέρει. Και πληρεστέρα, αν θέλετε, εφαρμογή της μεγαλειώδης προτροπής, ιδού καιρός ευπρόσδεκτος, ιδού καιρός σωτηρίας. Αδελφοί μου και αδελφές, εν Κυρίου, εύχομαι και πάλι και πολλάκις, η χάρις και η εόρτιος ευλογία της μνήμης του Αγίου Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας, Καπαδοκίας, Οροφάντωρος του Μεγάλου, να εμπνέει τη ζωή μας, να φωτίζει το νου μας, να μας προσδίδει τη δύναμη σε αυτή την επίγεια πορεία μας, την συγκεκρισμένη μέσα στα γήινα όρια του γηίνου χρόνου. Αυτή λοιπόν η έμπνευση του Θεού να μπει μες στις καρδιές μας, σε αυτή την πορεία να αθληθούμε πνευματικά και να καταξιωθούμε κι εμείς της χάριτος του Αγίου Βασιλείου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και καλή δύναμη στη ζωή σας.